στην πόρτα για 10 δευτερόλεπτα και να σκεφτεί πόσες αγκαλιές τον περιμένουν το απόγευμα. Αν τον περιμένουν τα παιδιά του, αν τον περιμένουν οι γονείς του, αν τον περιμένουν τα αδέρφια του, αν τον περιμένουν οι φίλοι του το απόγευμα να πάνε να πιούν ένα καφέ, έχει καταλάβει ότι είναι σημαντικός και σπουδαίος ή θεωρεί ο Έλληνας τον εαυτό του σκουπίδι? Πείτε μου, όταν περνάς σε ένα κόκκινο φανάρι, αντιμετωπίζεις τον εαυτό σου σαν τι? Σαν ένα σκουπίδι. Διότι πρώτα απ' όλα η παραβίαση του ερυθρού είναι απόπειρα φόνου, απόπειρα θανάτωσης για την ακρίβεια, που μπορεί να περιέχει μέσα και ενδεχόμενη, λόγω της γνώσης που έχεις, περνώντας ένα κόκκινο, ξέρεις ότι περνώντας ένα κόκκινο ο άλλος περνάει πράσινο, αλλά μπορεί να είναι, εκτός από την απόπειρα θανάτωσης, μπορεί να είναι και απόπειρα αυτοκτονίας. Δηλαδή, αν περάσω με το αυτοκίνητό μου και περνάει το γειτονάκι μου με ένα ποδηλατάκι, κάνω απόπειρα να το θανατώσω. Αν όμως την ώρα περνάω με το αυτοκίνητό μου με κόκκινο, περνάει μια νταλή κασκάνια βάμπης, τριαξονική, κάνω απόπειρα αυτοκτονίας. Που σημαίνει στο σπίτι κάποιος θα πρέπει να πει στα παιδιά: ο μπαμπάς σου δεν θα ξανάρθει, γιατί ήταν ηλίθιος. Και δεν γεννήθηκε ηλίθιος και δεν εννοώ γονιδιακά, εννοώ ανόητος. Τι εννοώ ανόητος? Ανόητος λέω ότι είναι όποιος δεν έχει το νου του και το συναίσθημά του βαθιά στην οικογένειά του, στον εαυτό του και στους συμπολίτες του που βιώνουν ακριβώς τα ίδια συναισθήματα. Πρώτα απ' όλα, εκείνη τη στιγμή, από την ώρα που βγαίνει στον δρόμο και συμπεριφέρεται με αυτόν τον εγκληματικό τρόπο, είναι εχθρός της πατρίδας του. Χρησιμοποιεί ένα όπλο με άδεια οπλοφορίας από το Υπουργείο Μεταφορών, άδεια οπλοφορίας. Είτε το παίρνει λαδώνοντας, είτε το παίρνει με ένα παρκάρισμα, ξεκίνημα και οπισθογωνία, όπου σας καλώ να μου απαντήσετε άμεσα. Έχετε τέτοια ικανότητα, κριτήριο ικανότητά σας. Παρκάρατε, ξεκινήσατε σαν ανηφόρα με πρώτη, αυτό έχει σκοτώσει ποτέ κάποιον? Και κάνατε και οπισθογωνία που απαγορεύεται από τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, άρα μάθατε, εκπαιδευτήκατε και εξεταστήκατε σε κάτι που απαγορεύεται να κάνετε. Δηλαδή μιλάμε ότι είναι τραγικό. Αυτοί που βγαίνουν μέσα από το Υπουργείο με οποιοδήποτε τρόπο είναι απλοί μετακινητές. Κουνούν το αυτοκίνητο και θα έπρεπε να το ξέρουν. Γι' αυτό εδώ θα σας αφήσω 3 βιβλιαράκια έχω μαζί. Θεωρώ ότι είναι εθνικό θέμα αυτό που αντιμετωπίζουμε, που οδηγεί σε εθνικό πένθος. Ξεκινάει από την άγνοια της άγνοιας, που είναι η χειρότερη μορφή άγνοιας. Και το άλλο βιβλιαράκι που θα το τυπώσω μόλις βρω λεφτά είναι η βασική αιτία, που είναι, και θα έχει τίτλο «Πανδημία ανοησίας». Ξεκινάει από την έλλειψη νου. Αυτό που σας είπα για την διάγνωση, για να το ολοκληρώσω, γυρίζω λίγο, σας λέω λοιπόν ότι σε πολλές χώρες του εξωτερικού έχουν αλλάξει πρώτα απ' όλα το πώς ονομάζεται αυτό που λέμε εδώ στην Ελλάδα παραβατικότητα. Δεν μιλάνε για παραβατικότητα. Το κόκκινο φανάρι, η οδήγηση κάτω από την επιρροή αλκοόλ, η προσπέραση σε διπλή χωρίς ορατότητα, είναι εγκληματική πράξη κρίνοντας εκ του αποτελέσματος και αντιμετωπίζεται σαν εγκληματίας. Και όχι, ας πούμε, αυτό που σας είπα, έρχεται το όργανο και τιμωρεί το σύμπτωμα, δηλαδή περνάω το κόκκινο, έρχεται ο αστυνομικός, σου λέει σου επιβάλλω πρόστιμο 700 ευρώ, αλλά έχεις και την ευκαιρία να κάνεις, αν τα πληρώσεις εντός 10 ημερών, να πληρώσεις, να έχεις 50% έκπτωση. Έκπτωση σε απόπειρα φόνου, προσέξτε, είναι απαξίωση στην εγκληματική πράξη. Είναι απαξίωση. Υπάρχουν άλλοι τρόποι προσέγγισης. Στο εξωτερικό βεβαίως τα έχουν αναλύσει και τα έχουν βρει. Αυτό που έλεγα για το σύμπτωμα είναι ακριβώς αυτό που συνέβη με τον Κωνσταντίνο. Θεώρησε το σύμπτωμα, το πονοκέφαλο, ως αιτία, έπαιρνε παυσίπονα Παναντόλ έξτρα με τις κούφτες και απεδείχθηκε ότι η νευρική ανεπάρκεια σε κάποιους νοσούς ήταν όγκος στο κεφάλι που είχε καρκίνο, και εκείνη τη στιγμή, όταν κάποιος που φεύγει από καρκίνο στο κεφάλι, λες πλέον ότι τον καρκίνο τον αντιμετώπισε με ασπιρίνες αντί να τον αντιμετωπίσει με χειρουργείο. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει στους δρόμους. Ο καρκίνος των δρόμων δεν αντιμετωπίζεται με προστιμάκια, αλλά με χειρουργείο. Το χειρουργείο, λοιπόν, από την ώρα που γίνει σωστή διάγνωση σε χώρες που σέβονται τον εαυτό τους και ονομάζουν την παραβατικότητα εγκληματικότητα. Σταματάνε τον εγκληματία την ώρα που περνάει το κόκκινο, κάνοντας απόπειρες φόνου και αυτοκτονίας. Τον βγάζουν από το αυτοκίνητο. Θα μπορούσαν να και το βάζουν σε πολλές χώρες όπως η Λετωνία χειροπέδες, διότι είναι εγκληματική πράξη και δεν νομίζω ότι μπορεί κάποιος να διαφωνήσει. Μου είχε διαφωνήσει η κυρία Τσαπανίδου πριν από ένα τρίμηνο και μου λέει: μα είστε λίγο υπερβολικός. Και λέω: συγγνώμη, αν κάνω μια απόπειρα ληστείας σε τράπεζα, μου λέει: απόπειρα ληστείας, τότε μην τα συγκρίνεις. Λέω: βεβαίως δεν τα συγκρίνω. Αλλά αν μπορώ να κάνω απόπειρα αφαίρεσης χρημάτων από τα ασφαλισμένα χρήματα μιας τράπεζας, θα πάω φυλακή. Αν κάνω απόπειρα να αφαιρέσω τη ζωή του παιδιού σας, του εγγονού σας, του αδελφού σας, θα πληρώσω πρόστιμο με έκπτωση. Άρα λοιπόν, έχοντας κάνει σωστό focus, σωστή εκτίμηση ότι είναι εγκληματικότητα, του φοράει τη χειροπέδηση και τον στέλνει πού?
στο αντίστοιχο ΚΑΤ να κάνει κοινωνικές υπηρεσίες για 1-2 μήνες, όπου σφουγγαρίζοντας μέσα θα βιώσει αυτά που είχε τύχει να μην βιώσει. Και βλέποντας κομμένα χέρια, πόδια και μανάδες που κλαίνε, καταλαβαίνει πόσο τυχερός ήταν που μετά το κόκκινο τον περίμενε αστυνομικός. Το στέλνουνε, αν θέλετε, μετά και γίνεται αιμοδότης με μεγάλη συχνότητα χωρίς να παίρνει άδεια, δίνει αίμα, διότι πιανού αφαιρεί αίμα ανθρώπων. Τον κάνουν δότη οργάνων, θα το έχετε ακούσει φαντάζομαι. Στη Λετωνία υπάρχει χαρτί, υπεύθυνη δήλωση που λέει: ζητώ ταπεινά συγγνώμη για αυτό που κάνω και δίνω τα μάτια μου, την καρδιά μου και τα νεφρά μου. Έτσι εξοδοτώ το κράτος και δεν μπορεί ο πατέρας μου, η μητέρα μου να ζητήσουν ή να αρνηθούν να δώσουν τα ζωτικά όργανα. Είναι δότης οργάνων. Αυτό πώς λειτουργεί? Τους κάνει να νιώσουν. Πρόκειται να σας πω. Κοιτάξτε, όταν δεις τον νεκρό, τότε βλέπεις, προσέξτε, δεν του τα παίρνουνε. Δεν του τα παίρνουνε, μην μπερδευτούμε. Υπογράφει ότι τα όργανα του τα δίνει με τον τρόπο που συμπεριφέρεται και τον πιέζουν εντελώς, του συνθλίβουν το συναίσθημα, τον κάνουν να νιώσει ότι δεν είναι σκουπίδι, ούτε είναι ανταλλακτικό, αλλά είναι κάτι σημαντικό. Και τι κάνανε, κυρία Κανέλη, ξέρετε? 50% μείωση. 50% μείωση. Η Σουηδία έχει κάνει 98% μείωση. Οι βόρειες χώρες έχουν κάνει 90% μείωση. Θα έχετε δει. Εμείς έχουμε κάνει, τα τελευταία χρόνια είχαμε 60% αύξηση. 60% αύξηση, δεν υπάρχει χώρα στον πλανήτη που κάνει αύξησεις. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, τι κάνεις? Κάνεις τους ανθρώπους να αλλάξουν τον τρόπο που αντιμετωπίζουν τον εαυτό τους. Άρα με καλύτερους ανθρώπους. Επίσης να σας πω για τα νούμερα που θα έχετε δει, θα σας πω ότι τα τελευταία 50 χρόνια στην Ελλάδα, με όπλο το αυτοκίνητο, χάσαν τη ζωή τους 120.000 άνθρωποι. 350.000 είναι ανάπηροι, οι μισοί είναι ζωντανοί νεκροί. Ξέρετε τι σημαίνει ζωντανός νεκρός? Πάλι στην οικογένειά μου, δυστυχώς, στο φιλικό περιβάλλον, ξέρω κοπέλα 14 χρόνια, τέτραπληγική, που ο μπαμπάς της λέει μακάρι να έχει πεθάνει τότε. Ταχύτητα πρόσκρουσης και ατυχήματος, ξέρετε αλήθεια με ποια ταχύτητα κάποιος μπορεί να μείνει μόνιμα ανάπηρος? Όχι, είναι η ταχύτητα του Μπόμπα Νιάκοβιτς. Είναι η ταχύτητα των 5 χιλιόμετρων την ώρα. Με 5 χιλιόμετρα την ώρα ένας αυχένας αθλητή κατέπεσε. Η Μέρη, έτσι τη λένε την κοπέλα στη Νέα Κηφισιά, χτύπησε με λίγο πάνω από 10 χιλιόμετρα. Δεν φορούσε ζώνη, χτύπησε το παρπρίζ, κόπηκε το κεφάλι της και ρωτάει τη μητέρα της που δεν δέχεται να της κάνει μια λύτρωση, ποιος είναι ο λόγος ύπαρξης, αν θα κάνει οικογένεια, αν θα κάνει παιδιά. Μιλάμε για απόγνωση. Δηλαδή, θέλω να πω ότι δεν έχει αντιμετωπιστεί με τη σοβαρότητα που πρέπει αυτό το τραγικό, αυτή η μάστιγα. Και δεν είναι εμφύλια εξόντωση. Και να σας πω ποιο είναι το τρομερό. Ότι στα νούμερα που σας είπα, τα 350.000 ανάπηροι, που οι μισοί είναι ζωντανοί νεκροί, 130-120.000 νεκροί, 2 εκατομμύρια τραυματίες, το 85 με 90% είναι κάτω από 35 ετών. Που η άποψη των πολιτών είναι ότι αυτή είναι η πιο παραγωγική ηλικία και βεβαίως είναι και παραγωγική και παραγωγική έργο και σφαίρει στα ασφαλιστικά ταμεία και πληρώνει τους φόρους και χτίζει τη χώρα και αυτό αποζημιώνεται και συνταξιοδοτείται. Αλλά το σημαντικό δεν είναι ότι είναι παραγωγική. Είναι στην ηλικία του γιού μου που είναι 38 και ακόμα δεν έχει γεννήσει παιδιά. Αν χάσω τον Κωνσταντίνο δεν θα δω εγγόνι. Που σημαίνει ότι η ηλικία είναι η πιο αναπαραγωγική. Που σημαίνει ότι αυτό που συντελείται έξω είναι γενοκτονία. Που σημαίνει ότι αυτό που λέτε εσείς δημογραφικό πρόβλημα, αντί ο Έλληνας δηλαδή να γεννάει 2 παιδιά, γεννάει 1, εδώ δεν γεννάει ούτε 2, ούτε 1, σκοτώνεται και ο ίδιος. Λοιπόν, με τέτοιο πρόβλημα που έχει μείωση πληθυσμού, που υπολογίζεται ήδη στην απογραφή του 2000-2010 είχαμε 500.000 λιγότερα ελληνόπουλα. Τέτοια εποχή με τέτοιο προσδόκιμο ηλικίας ιατροφαρμακευτική και διατροφική δεν δικαιολογεί να έχουμε 500.000 λιγότερα ελληνόπουλα κάθε δεκαετία, δηλαδή 2,5 εκατομμύρια το 2050, που σημαίνει θα είμαστε 7,5 εκατομμύρια. Σημαίνει ότι αυτά τα 500.000 ελληνόπουλα δεν υπάρχουν γιατί δεν γεννήθηκαν από τους γονείς οι οποίοι είχαν τη ζωή τους. Άρα θα ήθελα να πω, θα παρακαλούσα, εγώ το κάνω 30 χρόνια. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι στόχος της ζωής μου να μην αφήνω τα νέα παιδιά να σκοτώνονται. Πηγαίνω και μιλάω σε 40-50.000 στρατιώτες κάθε χρόνο, σε στρατεύσιμους, κάθε δίμηνο και σε ηλικία. Μ' αρέσει να εισπράττω από τα πρόσωπα των παιδιών την αντίληψη του κινδύνου και πιο ακόμα, ότι οι γονείς τους που τους δημιούργησαν την παιδεία, γιατί την παιδεία, που είπε προηγουμένως ο Υπουργός από τον νηπιαγωγείο, εγώ λέω από το σπίτι. Τα παιδιά αντιγράφουν τα βιώματα από τα πρότυπα. Και η παιδεία καταγράφεται στο σπίτι και είναι η αντιγραφή σε ένα καθαρό δίσκο από τον μπαμπά και τη μαμά. Έτσι, άρα πρέπει να βελτιωθεί το κομμάτι της νοοτροπίας των Ελλήνων, αναγάγοντας σαν θέμα γενοκτονικό. Θα μπορούσα να σας πω χιλιάδες πράγματα, αλλά νομίζω αυτό είναι η έννοια
το τι συμβαίνει στον δρόμο δεν είναι αταξία, είναι δυστυχία. Και είναι δυστύχημα, δεν είναι ατύχημα. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μαρκοΐζο, παραστατικός μέσα από την μεγάλη του εμπειρία, αλλά και χρήσιμος βεβαίως, όπως αναφέρθηκε. Έχει ζήσει στον αγώνα και στον δρόμο και όλες οι εμπειρίες και όλες οι γνώσεις, ακόμη και η προσωπική αναφορά στην οποία αναφέρθηκε, είναι χρήσιμη τουλάχιστον να λειτουργήσει θετικά και αποτελεσματικά σε όλη την κουβέντα που κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια. Επειδή έχει ζητήσει το λόγο η κυρία Λιάννα Κανέλη και για κάποιον προσωπικό λόγο, να της δώσουμε το λόγο. Θα είμαι πολύ σύντομη και να ευχηθούμε πολύ χρονή. Αν και δεν φαίνεστε στα χρόνια που αναφέρεστε, οφείλω να το πω, είναι πολύ λιγότερο. Πάντως τα λέω από τότε που ήμουν 20, οπότε δεν μπορεί να μου καταλογίσει κάποιο σκοπιμότητα ότι το λέω ότι γίνομαι 60. Την Πέμπτη τα έχω, αλλά δεν πειράζει. Τα λέω από σήμερα γιατί θα σας ξαναδώ. Και το κέρασα άλλο σε νερό. Για να μην σας τρομάξω, η αδερφή μου, ακολουθώντας ένα σύμπτωμα, ευτυχώς με άκουσε. Και είπε ότι δεν είναι σύμπτωμα και είναι μία χολή χάλια και γλιτώσαμε την παγκρεατίτιδα και πάμε για ένα χειρουργείο χολής στη μέση του τίποτα, από το οποίο θα μπορούσε να έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Για να προσθέσω δυστυχώς σε αυτό που λες τώρα, θα σου συγχωρήσω το γεγονός, θα μου επιτρέψετε να είμαι ειλικρινής, τον ξέρω 35-40 χρόνια, έχω πουσάρει και ένα μπαμπάλαιο αυτοκίνητο μαζί του σε ένα υπόγειο γυρίζοντας ένα στρόφαλο πίσω και έχω πάρει μέρος και σε ράλι εντός εισαγωγικών δημοσιογραφικό. Το γεγονός ότι δεν έχω τρακάρει το χρωστάω και στην παρέα τότε των αυτοκινήτων. Των αυτοκινητάδων, των ανθρώπων που ασχολούνταν με τα αυτοκίνητα, των αυτοκινητάδων, έτσι τους λέγαμε. Προμνημονεύτων. Καμία σημασία. Έρχομαι στην ουσία και θα είμαι πολύ σύντομη. Θα του συγχωρήσω την συναισθηματική φόρτιση και τα πρότυπα. Γιατί έχει και σε άλλες χώρες πρότυπα. Η Φιλανδία, για παράδειγμα, έχει 3 χρόνια για να πάρει δίπλωμα, το δίνει από τα 16. Οδηγεί σε εθνικό δρόμο. Εδώ πέρα έχουμε πολλά χρόνια, το ξέρει ο κύριος Υπουργός, πολλά χρόνια έχουμε κάνει προτάσεις. Δεν θα σταθώ σε αυτές. Τις έχω πει 500 φορές. Δεν θα τις πω για να καταγραφούν για ιστορικούς λόγους. Πώς πρέπει να παίρνετε το δίπλωμα από τα 16, με την εκπαίδευση. Το έχουμε εξαντλήσει. Εδώ υπάρχουν 3 ζητήματα. Από πείρα. Ακούστε με. Εντάξει, θα συμφωνήσω ότι μπορούμε να βγάλουμε ομόφωνες αποφάσεις. Έχουμε βγάλει εδώ. Σας άκουσα και τρόμαξα. Θα φτιάξετε 15 υποεπιτροπές. Όσοι δεν σκέπτονται, συσκέπτονται. Άμα φτιάξετε 15 επιτροπές. Μία επιτροπή σε ένα πράγμα του συντονιστικού και μία άλλη επιτροπή που θα σπάσουμε και οι βουλευτές και θα πηγαίνουμε και σε επιτροπές.